πλαίσιο της εβδομάδας κινητικότητας. Είναι Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Κινητικότητας. Η προσπάθειά μας είναι να αλλάξουμε συνήθειες και συμπεριφορές στην κίνησή μας. Θα γίνουν κάποιες εκδηλώσεις στις 28 του μήνα, το Σάββατο, που θα σας πούμε μετά ποιες είναι. Το κυριότερο όμως μήνυμα που βγαίνει από εκεί είναι ότι εμείς ως πολίτες θα πρέπει να σεβόμαστε, να αγαπούμε την πόλη περισσότερο και μια πόλη, μια κοινωνία είναι καλύτερη όταν χρησιμοποιούμε περισσότερο τα πόδια μας, λιγότερο τα αυτοκίνητά μας, περισσότερο τα μέσα μαζικής μεταφοράς, γιατί κατά αυτόν τον τρόπο σεβόμαστε και το περιβάλλον και βεβαίως δεν είναι εδώ και μεγάλες αποστάσεις μέσα στον Έλλην κόλο για να μπορούμε να κάνουμε τα πάντα χωρίς αυτοκίνητο. Με αποτέλεσμα αυτής της συμπεριφοράς μας είναι να έχουμε μεγάλο κυκλοφοριακό πρόβλημα παντού, ενώ θα μπορούσαμε σήμερα στον Έλλην κόλο να χρησιμοποιούμε περιμετρικά διάφορα πάρκινγκ αλλά και το νέο περιφερειακό. Η αποστάση είναι μέχρι 400 μέτρα η μεγαλύτερη. Επομένως θα μπορούσαμε να κάνουμε πάρα πολλές τέτοιες κινήσεις, ατομικές και συλλογικές, για να αλλάξουμε συμπεριφορές, να είναι πιο φιλική η πόλη μας και για εμάς και για τους ξένους. Θα είναι μια πεζοπορία, η οποία θα ξεκινήσει από το πάρκινγκ του Αλμυρού, της παραλίας του Αλμυρού. Θα μαζευτεί εκεί ο κόσμος όσοι ενδιαφέρονται. Θα πρέπει και θα ενημερώσουμε και εμείς και μέσω του τύπου εσάς δηλαδή, αλλά και τους ανθρώπους που περπατούν συνήθως. Θα προσπαθήσω να ακολουθήσω μια διαδρομή όσο γίνεται παραλιακή, δίπλα στη θάλασσα, από την πλευρά του Miramare του ξενοδοχείου, από την πλευρά μετά της Μαρίνας προς την Κυτροπλατεία, γύρω από την Κυτροπλατεία, στη γέφυρα και θα καταλήξουν στη λίμνη. Η ώρα συνάντηση είναι στις 5, 5 ώρα δηλαδή θα πρέπει να είναι λίγο νωρίτερα, 5 ώρα θα ξεκινήσουν. Υπολογίζει ο κύριος Κλόντας, ο οποίος θα είναι και ο επικεφαλής και θα οδηγήσει την ομάδα, ότι θα διαρκέσει 40 με 45 λεπτά αυτή η βόλτα, εξαρτάται βέβαια και τα άτομα και το ρυθμό που θα ακολουθηθεί. Άρα 6 παρατέταρτο, 6 ώρα περίπου, θα είναι η ώρα άφηξης τους στο θεατράκι της Λίμνης. Εκείνη την ώρα, λίγο νωρίτερα, θα έχουν συγκεντρωθεί τα άτομα που θα ενδιαφέρονται να ακολουθήσουν την ποδηλατοπορία. Θα συγκεντρωθούμε λοιπόν στην αρχή της Καραμαλή, Κωνσταντίνου Καραμαλή, και στο κομμάτι που είναι σαν ένα μικρό πάρκινγκ μπροστά στο κατάστημα που είναι εκεί. Η έναρξη, η εφετερία λοιπόν θα είναι από εκεί, 6 ώρα θα ξεκινήσουμε όλοι μαζί. Ακολουθούμε την πορεία, δεν απομακρύνεται κανείς, δεν έχουμε αγώνες, δεν κάνουμε κάποια αγώνα ή οτιδήποτε. Όλοι μαζί σαν πορεία λοιπόν θα ακολουθήσουμε τη διαδρομή από την Κωνσταντίνου Καραμαλή μέχρι εδώ μπροστά στο Δημαρχείο, μετά από την πλευρά της Μαρίνας, στην πλατεία, προς τη λίμνη, την Κυτροπλατεία, τον κύκλο από την Κυτροπλατεία, στη γέφυρα και θα καταλήξουμε πάλι στο θεατράκι. Στο θεατράκι εκεί αφού μαζευτούν όλοι όσοι συμμετείχαν και στην ποδηλατοπορία που εκείνη στιγμή θα τελειώνει, αλλά και οι περιπατητές, να τους ονομάσουμε έτσι, θα υποθούν κάποια πράγματα για το μήνυμα της συγκεκριμένης ημέρας. Κάποιες σύντομες ομιλίες λοιπόν, μια ομιλία το πιο πιθανό, και μετά θα γίνει μια κλήρωση για τα 3 ποδήλατα τα οποία προσέφεραν τα καταστήματα εδώ της πόλης μας και τους οποίους ευχαριστούμε. Είναι ποδήλατα διαφορετικών μεγεθών, δηλαδή και